Σήμερα έχουμε πάνσε τον μπριζόλα, ρε παιδιά, επιτέλους. Θα την ψήσουμε σε ψαριά υγραερίου. Πάμε λοιπόν να βγάλουμε το κρέας τουλάχιστον μισή ώρα πριν από το ψυγείο και θα το αλατίσουμε τουλάχιστον 2 ώρες πριν. Πολύ καλό αλάτι, δεν θέλω τσιγκούνιες στο αλάτισμα, παιδιά, ειδικά όταν έχει λίπος το κρέας. Γυρνάω και πάω να βάλω και από την άλλη. Έτοιμες οι μπριζόλες, πάμε να βάλουμε τα υπόλοιπα μπαχαρικά. Μουστάρδα, σκόνη σκόρδο, φρεσκοτριμμένο πιπέρι και πάπρικα. Να περάσω όλη την μπριζόλα με τη μουστάρδα. Κοιτάξτε, τέτοιο αποτέλεσμα θέλω να πάρω. Και βάζω σε όλη την επιφάνεια της μπριζόλας πιπεράκι μαύρο. Και προσπαθώ το σκόρδο να πάει σε όλες τις μεριές. Και πάμε και για πάπρικα. Αν ρωτάτε για ρίγανη, δεν θα βάλω ούτε θυμάρι. Θα βάλω ριγανίτσα στο τέλος με λεμόνι. Μην την ψήσουμε και πικρίσει, είναι αμαρτία δηλαδή. Εδώ η μία μπριζολίτσα και η άλλη. Έτοιμες. Ο χρόνος ψησίματος είναι 50 λεπτά, όπως δείξαμε, με έμεση θερμοκρασία στους 180 βαθμούς. Και μετά τα δυναμώνουμε όλα για 10 λεπτά. Δηλαδή να χτυπήσει 250 με 300 βαθμούς. Αντίστοιχα και στο φούρνο. Πάμε να δοκιμάσουμε. Ας πάρω λίγο από το πάνω μέρος πρώτα, από την μπριζόλα. Ωραία, φίλε. Εδώ δες. Πάμε. Όχι ρε παιδιά, όταν μιλάμε για λουκούμι, το εννοούμε με όλη την έννοια της λέξης. Δηλαδή, πραγματικά αυτό το κρέας είναι ό,τι καλύτερο και ό,τι πιο safe μπορείς να παίξεις.